Δεν πάει καλά ο πατέρας μου. Κι ούτε ο ξενώνας θα πάει καλά. Αυτοί σε λίγο θα αρχίσουν να ορίονται. Καλό, πάμε. Πού πάμε? Τι, θα φύγετε κι εσείς? Να δουλέψουμε. Να δουλέψουμε. Φυσικά, Ξενοφών, να δουλέψουμε. Τι νόμιζε δηλαδή ο κύριος Βαλιάνος που μας καβάλισε μια μηχανή και έφυγε αεράτος με την τρελή? Ότι θα κολώσω? Εδώ διευθύνω ολόκληρο περιοδικό. Πού θα κολώσω, στον Ξενώνα? Τι έχεις σκοπό να κάνεις? Θα τους πάω στον όρμο του φεγγαριού και θα γυρίσουμε πίσω από τον κόλπο της κλεισούρας. Θαυμάσια ιδέα, θα ξετρελαθούν. Ναι, αλλά θα κάνετε πολλή ώρα. Όση ώρα χρειαστεί για να ετοιμαστούμε. Λοιπόν, Ξενοφών, θα πας στη σκάλα, στο σούπερ μάρκετ. Συνεννοηθείτε, πρέπει να αγοράσει. Okay. Μαρούλα, θα στείλεις τον Στέφαν και την Έλενα στο κτήμα. Θα μαζέψουν φρούτα, λαχανικά, ό,τι χρειάζεται. Γενικώς αυτοσχεδίασε. Φτιάξε φαγητά, γλυκά. Ας το πάνω μου, μωρέ, δώσ' μου χρόνο εμένα και θα σου κάνω παπάδες. Αυγή, θα φτιάξεις τα καλάθια με τα δώρα και θα τα πας όλα τα δωμάτια και τα λουλούδια, λουλούδια. Στην Πρεβεδουράκη, λουλούδια του δάσους. Στη Δαλαβίνγκα, τριαντάφυλλα. Και ηλιοτρόπια στους γκέι. Θα ξετρελαθούν. Εδώ ξετρελάθηκα εγώ, δεν θα ξετρελαθούν αυτοί. Μόρ, θα τους κάνω εγώ να μην θέλουν να φύγουν ποτέ από την ονειροπαγίδα. Για όλα σε έχω ικανή, για όλα! Ναι, να δεις πόσο ικανή θα είμαι τώρα που θα γυρίσει ο αδερφός. Θα τον τακτοποιήσω εγώ. Ήθελε ουζάκια με την άλλη. Μαζί σου. Κι εγώ. Για πάντα μαζί σου. Ας ευχαριστούμε τώρα. Ωραία, δεν είναι εδώ. Τι, ήθελες κάτι άλλο? Ήθελες να πάμε κάπου αλλού? Τι λες? Αν θες να πάμε κάπου αλλού, κανένα πρόβλημα, γιατί δεν σε βλέπω και τόσο ενθουσιασμένη. Με τι να ενθουσιαστώ, που καβάλισες τη μηχανή και άφησες την Κατερίνα πίσω σύξυλη? Γιατί τις το έκανες αυτό? Θα μιλήσουμε. Ναι, να μιλήσουμε. Για πες λοιπόν, είσαι στις Ιάδες. Τι σε έφερε εδώ? Δεν μου πας καλά, τι λες? Μια χαρά τα λέω. Γιατί για να ήρθες εδώ, σημαίνει ότι κάτι θέλεις να ξεχάσεις. Hey. Το θέμα δεν είμαι εγώ, αλλά εσύ. Όπα, έπιασα λαβράκι, ε. Έλα, για μίλησε μου για σένα, γιατί αρκετά ασχοληθήκαμε με μένα. Μη κοροϊδεύεις, Πέτρο. Έγινε ολόκληρο σκηνικό στην ονειροπαγίδα. Καταλαβαίνω. Τη μία μου λες ότι η Κατερίνα είναι η γυναίκα της ζωής σου και την άλλη την παρατάς σύξυλη. Και? Με τη γυναίκα της ζωής μας δεν θυμώνουμε δηλαδή? Θυμώνουμε, αλλά δεν καβαλάμε τη μηχανή μιας χρήσας και την κάνουμε, ρε Πέτρο μου. Όταν συναντάμε τον έρωτα της ζωής μας, του φερόμαστε διαφορετικά. Και ο έρωτας της ζωής μας όταν μας συναντά, μας φέρεται διαφορετικά. Τι εννοείς? Η Κατερίνα δεν σε αγαπάει? Αγαπάει. Αλλά με έναν τρόπο που πονάει. Κατερίνα μου! Κατερίνα μου! Τι σκέφτεσαι? Αυτά που είπες πριν. Περισσότεροι αγαπάνε με έναν τρόπο που πονάει. Μέχρι να καταλάβει βαθιά ο ένας τον άλλον. Η διαδρομή είναι μεγάλη. Πολλές φορές αυτό δεν αντέχεται. Όταν μια γυναίκα όμως αφήνει τα πάντα, είναι μια γυναίκα που αγαπάει πολύ. Όταν μας δείχνουν τόση πολύ αγάπη, δεν καβαλάμε μηχανές, Πέτρο μου. Λέμε ότι είμαστε τυχεροί που αγαπιόμαστε τόσο και παλεύουμε να μην χάσουμε αυτό που έχουμε. Έλεος, αντί να ζω διδάσκω. Τι?
Τίποτα. Ξέρεις τι νομίζω εγώ ότι έχει σημασία όταν δύο άνθρωποι είναι μαζί? Τι? Να αγαπάει όχι όπως ξέρει ο καθένας, αλλά να αγαπάει έτσι που να κάνει τον άλλον ευτυχισμένο. Τι έπαθες, κλαίες? Έλα, δεν το είπα για σένα, για μένα το είπα. Όπως βλέπεις, έπιασε τόσο σε μένα. Έλα, μην κλαίς τώρα, σε παρακαλώ, δεν... Συγγνώμη. Βλέπεις εσύ κάτι... Κάτι δικά μου σκέφτομαι και κλαίω. Γιατί, τι έχει γίνει? Γιατί δεν μου λες? Με εμπιστεύεσαι? Έλα, πιάσε ένα ουζάκι και θα σου βγουν όλα. Δεν θέλω, δεν θυμάμαι. Κάποτε έκανα αυτό που κάνει η Κατερίνα για σένα. Αποφάσισα να αλλάξω τη ζωή μου για να είμαι δίπλα στον άντρα που αγαπούσα. Και η πλάκα είναι ότι και εκείνος έλεγε ότι με αγαπάει. Και το πιστεύω. Και? Τι και? Δεν βλέπεις? Βρίσκομαι στον Μπελαμή. Στις Ιάδες. Γιατί? Γιατί εκείνος δεν δέχτηκε την προσφορά μου. Δεν δέχτηκε την προσφορά σου? Ναι. Είναι αφοσιωμένο στη δουλειά του. Νομίζω ότι την αγαπάει πιο πολύ από μένα. Έλα τώρα. Άκου που σου λέω. Τον γνώρισε σε ένα συνέδριο ιατρικό, στο Μπέλτον. Ένα μέρος κλεμμένο από παραμύθι. Κάτω από μια φοινικιά, πίσω από ένα χυμοκαρίδα. Μη γελάς. Τέτοια κάνει η ζωή και παραμυθιάζει. Και μετά τη ζητάς το λόγο και κάνει την ανήξερη. Πέτρο. Όταν τον είδα, ξέρεις τι είπα? Αυτός είναι ο άντρας της ζωής μου. Και ακόμα το λέω. Γνώρισα τον άντρα της ζωής μου. Και εκείνος τι λέει? Πριτς, αυτό λέει. Έλα ρε Χρύσα, μην τα λες έτσι. Αν τα πω αλλιώς θα βάλω τα κλάματα. Και τι προτιμάς να κάνω στον Μπελάμι το ούζερι? Όχι, όχι, πάσο, πες τα όπως θέλεις, συνέχισε. Είχαμε μια σχέση από μακριά. 3 χρόνια. 3 χρόνια? Mm. Εκείνος Λονδίνο, εγώ Αθήνα. Έπρεπε να τελειώσω τις υποχρεώσεις μου με την ιατρική. Αγροτικό και τα συναφή. Είχαμε κάνει το Λονδίνο Αθήνα, Αθήνα Πάτρα. Όταν τελείωσα λοιπόν, του είπα ότι θα πήγαινα να τον βρω, να βρω μια δουλειά στην Αγγλία για να ζήσουμε μαζί. Να μην μας τρώνε οι αποστάσεις. Αν δε, δεν ήθελε. Προτεραιότητά του ήταν, λέει, η έρευνά του στο πανεπιστήμιο. Καλά, τι τον εμπόδιζε στην έρευνά του να μείνετε μαζί? Προφανώς δεν ήταν έτοιμος για τέτοιου είδους δέσμευση. Εξάλλου δεν χωράνε 2 αγάπες στο ίδιο σπίτι. Ο έρωτας του για μένα και ο έρωτας του για το DNA. Επιστήμονας, ε. Μεγάλο μυαλό. Excuse me, professor. Would like to make some questions. The professor will answer all your questions after the break. Emergency above. Put on your hard hats and invisible gloves. What's going on? Μήπως συμβαίνει τίποτα άλλο? Δεν ξέρω τι άλλα κολλήματα έχει. Δεν θέλει να μου τα πει. Μ' αγαπάει όμως και το ξέρω. Την αγάπη όταν υπάρχει την αισθάνεσαι. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Γι' αυτό σου λέω. Η Κατερίνα το ξέρει ότι σ' αγαπάει. Εντάξει, αν σε πονάει με τον τρόπο που σ' αγαπάει, δεν σημαίνει ότι πρέπει να την πονάς και εσύ περισσότερο φεύγοντας με μένα. Μα δεν το έκανα για να την πονέσω. Θέλω απλώς να της δείξω τα ωριά της, γιατί
Δεν καταλαβαίνει. Τέλος πάντων, το θέμα μου με την Κατερίνα θα το λύσω εγώ μόνος μου. Έλα, φάει κάτι. Γιατί κλαις? Δεν κλαίω. Πώς δεν κλαις? Κάτι μπήκε στο μάτι. Και γιατί κλαίνε και τα δύο τα μάτια, ε? Το άλλο γιατί κλαίει? Μια συμπαράσταση. Αυγή μου, μίλα μου, παιδί μου. Πες μου, καρδούλα μου, τι έχεις? Πάνε να βάλω στο φούρνο. Εδώ, εδώ, σταμάτα. Γιατί? Μην με πάρει καμία δέσπο και την Κατερίνα. Καλά, δεν είναι από την Κρήτη η Κατερίνα να ρίχνει παλωθιές. Θυμωμένη είναι και έχει δίκιο. Δεν είναι ένα περίεργο πράγμα. Σε ξέρω πολύ λίγο, αλλά σε νιώθω δικό μου άνθρωπο. Ίσως επειδή έχεις αυτό το χαμόγελο. Ίσως επειδή κάθε φορά που μπαίνεις στη ζωή μου κάνεις καλό.